Γεια σας παιδιά, Σάκης Φύση εδώ και σήμερα όπως βλέπετε θα δούμε τη νέα σεζόν. Όπως βλέπετε με 9 level έχω παίξει λίγο, αλλά εντάξει δεν πειράζει. Αλλά πάμε να δούμε, όπως ξέρουμε είναι Marvel. Το Battle Pass εδώ πέρα δεν το έχω πάρει ακόμη, αλλά ναι θα το πάρω. Ωραία σκηνάκια βλέπω. Αυτό εδώ πέρα λογικά θα φορεθεί πολύ από ό,τι φαίνεται. Ο Μπανάνας Wolverine είναι πολύ αστείος. Εδώ πέρα αυτή εντάξει δεν είναι και το καλύτερο skin, αλλά ωραίο φαίνεται. Πες να είναι το tryhard skin της σεζόν. Ο Τζόνις εδώ πέρα θα φορεθεί και αυτός πολύ από ό,τι φαίνεται. Captain America. Αυτά εδώ πέρα δεν φαίνεται και πολύ ωραίο, αλλά εντάξει καλό είναι. Ο Μυστήριο είναι πολύ ωραίος. Και εδώ πέρα είναι το τελευταίο skin του Battle Pass. Το τελευταίο skin του Battle Pass εγώ νόμιζα ήταν ο Dr. Doom, αλλά εντάξει και αυτό καλό είναι. Οπότε ωραία, είδαμε το Battle Pass. Πάμε να παίξουμε τώρα. Ωραία παιδιά, μπήκαμε στο game. Ωραία, θα πέσω εδώ πέρα που είναι και καινούργια περιοχή. Γενικότερα είναι 1, 2, 3 περιοχές του Doom, Dr. Doom. Μόνο μία από την καινούργια σεζόν δεν είναι το Dr. Doom. Οπα. Αυτό εκεί πέρα έχω δει ότι δεν μπορεί να πέσεις. Αλλά γιατί το βάλανε, τι είναι αυτό. Θα πέσω εδώ πέρα. Ωραία. Αυτά τα πιστολάκια είναι πολύ OP. Έχω ένα άτομο από κάτω μου. Τα ακούω. Δεν έχω shield ρε φίλε. Άμα έρθει την πάτησε πάντως. Πω φίλε τα ακούω πάλι. Κάτω είναι. Πού είναι ρε φίλε. Ωραία, μείνω 75 μπλε. Τον ακούω. Πού είναι ρε φίλε. Έχω ακούσει αυτό το άτομο 50 φορές, αλλά δεν το βλέπω. Oh my god, παιδιά! Ποτάκι. Και τώρα είναι μόνο σαποτάκι. Ωραία, θα πάμε παιδιά, το έχουμε. Ωραία, άλλο ένα kill. Όχι, αυτός είναι να χτίζει ρε. Όχι παιδιά, δεν πειράζει, αυτή ήταν η σεζόν. Λοιπόν παιδιά, όπως βλέπετε χάσαμε. Λοιπόν, η σεζόν είναι πολύ ωραία και θα την παίξω, είναι πολύ καλή. Σίγουρα καλύτερα από την προηγούμενη. Οπότε ναι, bye!